Περίμενα ότι θα το τρέξω πάρα πολύ. Περίμενα ότι γενικά θα είναι ένας συνεχόμενος αγώνας. Όλα αυτά τα περίμενα. Δεν απογοητεύτηκα, αν αυτό εννοείς. Όχι, δεν απογοητεύτηκα καθόλου. Γενικά ήταν πρόκληση για μένα, που σημαίνει μια πρόκληση με τον ίδιο μου τον εαυτό, και καλά μπορώ να τα καταφέρω σε κάτι που όλοι λέγανε ότι δεν. Γι' αυτό περισσότερο παραπάνω. Τι έλεγαν ότι δεν? Γύρω. Αυτοί που πιθανόν δεν με γνωρίζουν, γιατί ο δικός μου ο κύκλος, τα δικά μου τα άτομα, εντάξει, πιστεύουν σε μένα. Δικαιωμένη θα το έλεγα. Δεν είμαι ακόμη ικανοποιημένη, Γιώργο μου, να σου πω την αλήθεια. Θέλουμε πάρα πολύ δουλειά. Θέλω πάρα πολύ δουλειά. Είναι κάτι που δεν έχω κάνει ποτέ στη ζωή μου. Και το γνωρίζω αυτό. Δεν είχα την ευκαιρία του χρόνου να κάτσω να δω τις εκπομπές μου, που πιστεύω ότι είναι ένα μέγα λάθος για κάποιον, για οποιονδήποτε που θέλει να καλυτερεύσει τον ίδιο του τον εαυτό. Πιστεύω ότι για αρχή τα πάμε καλά, κανείς δεν είναι τέλειος και νομίζω πάντα μπορείς να γίνεις και καλύτερος. Καταρχάς δεν θεωρώ ότι είναι ατυχία να συναγωνίζεσαι τη Χριστιανά, και θεωρώ ότι ο ανταγωνισμός, αν το δεις με το καλό, πάντα βλέπω το ποτήρι μισογεμάτο. Έτσι, και ο ανταγωνισμός λοιπόν πρέπει να τον χρησιμοποιήσεις για να γίνεις καλύτερος. Για μας δεν είναι πόλεμος, δηλαδή πόλεμος αγωνίζεσαι τον ίδιο σου τον εαυτό. Θέλεις να γίνεις καλύτερος, όχι επειδή είναι χριστιανά απέναντι, οποιαδήποτε χριστιανά, έτσι. Γενικά εγώ προσωπικά πάντα ήθελα να γίνω καλύτερη επειδή εγώ το ήθελα. Δεν ασχολήθηκα καν με τα νούμερα. Θεωρώ όμως από τη στιγμή που έχεις έναν άνθρωπο απέναντί σου, ο οποίος είναι πάρα πολύ αγαπητός στον κόσμο, σίγουρα θα είναι μοιρασμένη πίτα, να το πω. Το παλεύουμε. Σε ενοχλεί όλο αυτό που γίνεται, που καθημερινά βλέπουμε όλο αυτό το θέμα Αλεξία Χριστιανά, που είναι γεμάτα όλα τα site με αυτό το πράγμα? Είναι κάτι που δεν μπορώ να το αποφύγω, δεν είναι? Που σημαίνει καλύτερα να το ξεπεράσω. Ούτε εκείνη με μιμείται, ούτε εγώ την ίδια, γιατί είμαστε δύο διαφορετικές προσωπικότητες. Πώς μπορεί να γίνει αυτό? Επειδή έτυχε να βάλω τα γυμναστικά μου, μα είναι δυνατόν να μην βάλω τα γυμναστικά μου, αφού από το πρωί μέχρι το βράδυ τα βάζω, τα χρησιμοποιώ. Είναι κάτι, η φανέλα, ας πούμε, της εθνικής. Στηρίζουμε την εθνική μας, γιατί να μην το βγάλουμε προς τα έξω? Τι έχει το μέλλον για την Αλεξία, το κανάλι? Θα είσαι στην απογευματινή εκπομπή, θα κάνεις και κάτι άλλο? Αυτό θα σας το αφήσω για έκπληξη και το αφήνω εκεί, γιατί αυτή τη στιγμή πρώτο λόγο έχει αυτή η εκπομπή να πάει καλά, και μετά είδαμε.